στο επιχειρησιατεμπισιακό πρόγραμμα αναφέρει ότι ο Αλέξανδρος Παπάγος υπήρξε αρχιστράτηγος σε δύο νικηφόρους πολέμους. Ο δεύτερος, τον οποίο φυσικά είναι ο Εφίλιος Παραγμός, που οδήγησε την πατρίδα μας πολλά χρόνια πίσω και είχε ως αποτέλεσμα ένα καταστροφικό διχασμό που ταλαιπώρησε την ελληνική δημοκρατία 25 χρόνια. Χιλιάδες συμπατριώτες μας οδηγήθηκαν στις φυλακές της εξορίας στο κεφαλιστικό απόσπασμα. Χάρη όμως στους πρωθυπουργούς Κωνσταντίνο Καραμαλή και Ανδρέα Παπανδρέου, το σχίσμα αυτό άρθηκε και η συνακόλουθη εθνική ενότητα οδήγησε στη σταθεροποίηση της ελληνικής δημοκρατίας. Αυτά ποιος τα λέει. Τα λέει μέσα από τον Ναι, αυτό είπες. Βεβαίως. Η αντιστόρια, αλλά και εκτός τόπου και χρόνου αναφορά στο επιχειρησιακό, όχι μόνο δεν συμβάλλει στην επιστημονική τεκμηρίωση των προτάσεων, αλλά επαναφέρει το διχασμό και τραυματίζει την τοπική κοινωνία. Ο ρόλος του Δήμου πρέπει να είναι στον αντίποδο αυτών των πρακτικών. Ενώνει τους δημότες και κατοίκους, πέρα από κομματικές γραμμές στην προσπάθεια επίλυσης των τοπικών προβλημάτων, στηρίζοντας την κοινωνική συνοχή και αλληλεγγύη, αλλά και τοπική ανάπτυξη με σεβασμό στο περιβάλλον των άνθρωπων. Απορούμε πώς, κύριε Μιχαλολιάκο, εσείς δεχτήκατε να συμπεριλάβετε μέσα αυτές τις αναφορές ως επιστημονικός έργος που είστε και παρακαλούμε να διαγραφεί άμεσα κάθε σχετική αναφορά. Ως προς το ιστορικό μέρος, κύριε, εμείς θα έχουμε ξανασυζητήσει και σας θυμίζω ότι τα έχουμε ξανασυζητήσει όταν το μεγαλύτερο έργο που έχω κάνει στη ζωή μου σαν δήμαρχος είναι που έστησα τον Αντριάντα του Στρατάκου Παπάκου, του αρχιστρατήγου των δύο νικηφόρων εθνικών αγών μου. Διότι δεν έχει σημασία, διότι δεν έχει σημασία πώς τους λέμε τώρα, εθνικοί αγώνες ήταν και αρχιστράτηγος, ανακηρύχθηκε ο Παπάγος το 1940, πήρε το τίτλο του αρχιστρατήγου και αρχιστράτηγο το κάνανε το 1949 το Γενάρη για να δώσει ένα τέλος στον Εμφύλιο, όπως το λέμε τώρα, στο συμμορητό πόλεμο, όπως μας είπαν τα λέγαμε εμείς όταν είμαστε μαθητές. Ήτανε σφάλμασες, κυρία Πολυκαλά, και καλέσατε τον κύριο Μικαλολιάκο να το διαγράψει. Δεν τα έγραψε ο κύριος Μικαλολιάκος. Ο κύριος Μικαλολιάκος ούτε ρωτήθηκε για αυτά. Αυτά είναι τα δικά μας, τα πιστεύω, και της κοινωνίας. Και δεν επιδέχονται από την ίδια σας παρακαλώ με την κυρία Πρέμπου. Λοιπόν, δεν θέλουμε να μας προκαλείτε, όπως δεν σας προκαλούμε και εσείς και εσάς. Δεν σας προκαλούμε. Μας προκαλείτε με αυτά που γράφετε και καλό θα είναι να το βγάλετε από το επιχειρησιακό πρόγραμμα και παρακαλικά παρακαλώ τους συναδέλφους να πάρουν θέση αυτό. Ότι συμφωνώ με τον κύριο Πολυκαλά για το θέμα του εμφυλίου πολέμου. Θεωρώ εφόσον δήμαρχος δεν υπάρχει μια ταύτιση απόψεων, το καλύτερο θα είναι να αφαιρεθεί το συγκεκριμένο κομμάτι από το ΣΕΚΟΣΕ. Εμείς δεν γράφουμε ούτε για ρευστήριο ούτε για τίποτα. Δεν λέτε και πώς. Ξέρω τι διάβασε η κυρία μου. Να το διαβάσουμε. Να το διαβάσουμε. Το είδατε εγώ υπάρξει. Γιατί εσείς μιλήσατε για Καραμαλή, Παπανδρέου, εγώ δεν βλέπω πουθενά αυτές τις δύο λέξεις αυτές. Ναι. Τι το λέτε. Αυτά είναι τα σχόλια τα δικά μου. Α, για κάθε αρχιστράτηγου των δύο νικηφόρων πολέμων 1940-41 και 1947.
Όχι, ήθελα. Αυτά ήταν τα σχόλια για τον πληθυσιακό χώρο. Στα όσα γράψαμε. Κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Δεν καταλαβαίνετε όλοι άλλοι. Όχι, είναι που απαλλαγεί. Ότι ο Παπάγος ήταν ο αρχιστράτηγος δύο δικηγόρων εθνικών πολέμων. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανένας. Εκτός αν το θα το καταλάβετε, Δήμαρχε, θέλετε, δεν θέλετε. Θα το καταλάβετε.